είναι καλός. Εσύ τι να βάζει. Πώς έγινε. Μεγάλος, εσύ είσαι ολόκληρος άντρας. Περίμενα αυτό το βιβλίο τώρα. Σε ευχαριστώ σε πολύ τώρα. Να καθίσεις τραβάλι. Έλα με ρε μωρό μου, δεν σε ζουνε. Δεν αγαπάω. Τι κάνεις πλακίες. Θα σου πω. Επειδή τραβάει άλλος. Όλα στην πλάκα θα σου τώρα, εύκολα. Έλα τον ρωτήριζες. Όχι. Έλα ρε κουκουκό. Ωραία καπούλα. Ωραία, βρέτε ζουνί. Βρέτε ζουνά και ξέρουμε. Έλα πλάκα. Δεν έχεις ξαναδώσει τίποτα πλάκα. Βρέτε ζουνέ. Έλα ρε ζουνέ, ένα φυλάκι. Όχι. Ένα ζουμάς, έλα. Ένα φυλάκι. Ένα φυλάκι. Ένα φυλάκι, εσύ το βάζεις να μην είναι παραπονμένος. Έλα πλάκα, τι πιω. Ένα φυλάκι. Ποιο είναι πλάκα. Ένα σε σοβαρό. Έλα εδώ. Καλά, θα πατρευτείς πρώτα με τον ψηλό και μετά. Όχι, εσένα θα πω να δω σκορδίλα με. Κάτι δεν θέλεις τώρα, δάσκαλο σου. Έλα ρε μωρό μου. Θα ξενερώνω αυτά που κάνεις. Ρε τζουτζούκο. Έλα ρε μωρό μου. Έλα ρε πλάκα, φύγε. Ρε τζουτζούκο. Ρε τζουτζουκάκι μου. Ρε,